Κοντά μας έχουμε την κυρία Ελένη Χρυσομάλη, η οποία είναι δασκάλα της χορευτικής σχολής που θα παρουσιάσουν εδώ το θέαμα για τους επιβάτες και όσους θα παρευρίσκονται εδώ. Και κυρία Χρυσομάλη, θα θέλαμε να μας πείτε μερικά λόγια σχετικά με την εκδήλωση, με την Παγκόσμια ημέρα χορού και πώς συνδυάζεται ο σιδηρόδρομος με το χορό. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι είμαστε από τη σχολή χορού Ήδης Σταυρούπολη, που ανοίξει το Δήμο Σταυρούπολης. Mm-hmm. Θα παρουσιάσουμε ένα σύγχρονο που έχουμε σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα τμήματα της σχολής. Mm-hmm. Αυτό που συμβαίνει αυτή την ημέρα και στόχος του νομίζω είναι να επικοινωνηθεί όλη η δράση του χορού και η διαδικασία και να γίνει στο κοινό και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τόση επαφή με αυτό πιο γνωστό και πιο σαν εμπειρία αυτό που συμβαίνει στο χορό και στο σύγχρονο ειδικότερα αυτή τη στιγμή. Στο ΝΟΣΕ νομίζω ότι είναι ένας πάρα πολύ ωραίος σταθμός για να γίνει αυτό το πράγμα σαν δράση, διότι περνάει πάρα πολύς κόσμος, συμβολίζει κάπως το ταξίδι, τη μεταφορά, όλα αυτά, την κίνηση που συνδέονται και με αυτό που κάνουμε. Mm-hmm. Και νομίζω έχει πάρα πολύ ωραίο χώρο, φως, και πιστεύω ότι είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία για να δει ο κόσμος αυτό το οποίο συμβαίνει στην τέχνη του χορού. Και από ό,τι ξέρουμε, ο χορός συνδέει τα γεγονότα τα χορευτικά, έτσι δεν είναι? Ναι. Δηλαδή πολλές φορές γίνονται κάποια γεγονότα στα οποία ταξιδεύουν οι σχολές και εκεί συνδέει ο σιδηρόδρομος αυτές τις εκδηλώσεις. Ναι, ακριβώς. Είναι μια μορφή σύνδεσης αυτό το mm-hmm. πράγμα, γιατί όλο είναι μια μεταφορά στον χρόνο mm-hmm. και νομίζω, εγώ έτσι το βλέπω τουλάχιστον, νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο συνάντησης mm-hmm. και το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι θα έρθουν, είναι εδώ και άλλες ομάδες και όλοι αυτοί βγαίνουμε από τα στάνταρ του θεάτρου ή μιας παράστασης που θα γίνει σε ένα χώρο όπως το θέατρο ή κάπου αλλού και μπαίνουμε μέσα σε ένα τέτοιο χώρο στον οποίο δεν είμαστε συνηθισμένοι να κάνουμε κάτι και αυτή τη φορά ξεπερνάμε κάποια όρια. Ωραία. Και νομίζω ότι αυτό είναι ωραίο. Θα περιμένουμε την παράσταση με ανυπομονησία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ. Thank you.
Thank you.
Μας έχουμε την κυρία Βερονίκη Τσουγκράνη, είναι η δασκάλα της ομάδας χορού που συμμετείχε στην σχολή Β συν 6 και από την οποία παρακολούθησαμε ένα μοναδικό θέαμα εδώ στο σιδηροδρομικό σταθμό της Θεσσαλονίκης. Και θα θέλαμε να μας πείτε έτσι λίγα λόγια για το γεγονός, για την Παγκόσμια ημέρα χορού σήμερα και πώς συνδυάζεται ο σιδηρόδρομος με το χορό. Λοιπόν, σήμερα γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα χορού, 29 Απριλίου, γιορτάζεται σε όλο τον κόσμο. Επιλέξαμε το σταθμό εδώ και κάποια χρόνια με δική μας πρωτοβουλία, γιατί είναι ένα κεντρικό σημείο της πόλης, το κτίριο είναι πάρα πολύ όμορφο, επίσης το πάτωμα είναι πολύ καλό για χορό και επειδή περνάει κόσμος που δεν θα μπει σε ένα θέατρο να δει μια παράσταση χορού, θέλουμε αυτή τη μέρα πάρα πολλοί κόσμος να δει χορό και να μάθει τι είναι. Πιστεύετε ότι είναι καλό κάποιος να χορεύει? Τι προσφέρει ο χορός γενικά σαν στην καθημερινότητα ενός ανθρώπου? Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Καταρχήν, με τόση πίεση που δεχόμαστε λόγω των συνθηκών, πιστεύω ότι ο χορός προσφέρει ευχαρίστηση και ξεκούραση και εκτόνωση. Είναι πολλά πράγματα και πέρα από τη γύμναση βέβαια. Για μένα όλος ο κόσμος πρέπει να κάνει χορό, μικρή μεγάλη. Φαντάζομαι ότι για να το λέτε αυτό έχετε και την εμπειρία κιόλας και θα αλλάζει ψυχοσύνθεση, έτσι δεν είναι? Αλλάζει βέβαια. Είναι μία ώρα που δεν θα κάνεις τίποτα άλλο, θα ασχοληθείς μόνο με αυτό που σου αρέσει και δεν θα σκεφτείς τα υπόλοιπα προβλήματά σου. Είναι μία διέξοδος μεγάλη. Ο σιδηρόδρομος πιστεύετε ότι ενώνει τέτοια γεγονότα? Γιατί από ό,τι γνωρίζουμε υπάρχουν κάποια γεγονότα χορευτικά σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, τα οποία χρειάζονται κάποιο μεταφορικό μέσο για να γίνουν σωστά, πραγματικότητα. Σωστά, πολύ σωστή παρατήρηση. Είναι συμβολικό το σημείο και γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να παραμείνει ένας δημόσιος φορέας ο σιδηρόδρομος και γιατί είναι σημείο που συναντιούνται πάρα πολλοί άνθρωποι από πολλά σημεία του κόσμου και της χώρας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστούμε.